Και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίσεις το φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Αυτό δεν το σβήνουμε. Έλα να τα πούμε και στα αγγλικά. Δεν σβήνουν αυτά μου φαίνεται. Δεν σβήνουνε. Ναι, για σβήνουν. Άρα και δεν είναι αυτά. Όχι τα σβήνεις αυτά. Παθαίνουνε χαλάνε. Χαλάνε. Και τώρα τα πήρα. Happy birthday to you. Happy birthday, Άγιε. Happy birthday to you. Στα κινέζικα δεν το ξέρουμε. Στα ρώσικα, πάμε στα Μέσα ρώσικα. στα ρώσικα, Σεργέη. С днем рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения, Агисилае, с днем рождения тебя. Σβήσε. Τα καούνι, τα καούνι μικρός. Μπράβο. Σβήστα, Μιχαήλ, σβήστα κοιτάξτε. Έκανες και μια ευχή όταν έσβηνες. Ναι, μωρέ, σαν μικρό να κάνει ευχή. Παρουσιάσου σε μένα το δώρο του γενεθλίου μου. Αυτό νομίζατε πως είναι? Όχι, είναι το δώρο του αδερφού μου. Αυτό είναι το PlayStation 3. Αν θέλετε να παρακολουθήσετε τα άλλα παιχνίδια του PlayStation 3, να δείτε τα άλλα επεισόδια μου και αν σας αρέσουν να πατήσετε like.